Τα χαρτάκια σου είναι στο πάτωμα. Εντάξει, δεν πειράζει. Θα πάρεις τα δικά μου, ναι. Δεν πειράζει. Βασικά δεν μου πολύ ενδιαφέρει. Εσύ. Πολύ ενδιαφέρει μας και κιόλας. Τέλεια. Γεια χαρά. Γεια σας. Είμαστε ο Χρήστος Και η Τόνια. και σας καλωσορίζουμε στο επεισόδιο αυτής της εβδομάδας. Πώς είσαι, Τόνια? Πολύ καλά, εσύ? Όλα καλά κι εγώ. Είδες τίποτα ενδιαφέρον αυτή τη εβδομάδα? Όχι, είμαι ακόμα στο καζάνι με τους Σοπράνους. Χριστός και Πατέρα, θα μας ξαναμιλήσεις γι' αυτό, δεν αντέχω άλλο. Δεν μπορώ άλλο. Και σήμερα θα μιλήσουμε πάλι για Σοπράνους. Ναι, δεν έχω δει κάποια καινούρια ταινία αυτή τη εβδομάδα. Είδα μόνο αυτή που είχαμε πει για το podcast. Εσύ? Εγώ είδα την προηγούμενη εβδομάδα το Σέρπικο που δεν το είχα δει. Με τον Αλ Πατσίνο. Σου άρεσε? Ναι, είναι βασισμένη σε αληθινή ιστορία που δεν το ήξερα. Ναι, αν σ' αρέσουν δηλαδή οι αστυνομικές και αν πιστεύεις ότι η αστυνομία είναι ένας θεσμός ο οποίος μπορεί να εξηγιανθεί, ας πούμε, και να δουλέψει αξιοκρατικά και μπορεί να γουστάρεις πολύ. Εμένα, εντάξει, μου άρεσε πάρα πολύ η σκηνοθεσία, είναι μουσική Μίκη Θοδωράκη. Ναι. Και είχε, ρε παιδί μου, εντάξει, είναι αριστοτεχνικά φτιαγμένη, ας πούμε. Τη βλέπεις και λες, καλοφτιαγμένη ταινία, όχι αστεία, ας πούμε. Okay. Αυτά. Ο Μίκης Θοδωράκης έχει κάνει soundtrack και σε αυτήν την ταινία που θα συζητήσουμε σήμερα. Βέβαια. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε. Τέλεια. Για ποια ταινία θα μιλήσουμε σήμερα, Τόνια? Θα μιλήσουμε για την Εύα της Μαρίας Πλητά του 1953. Η Εύα είναι το 1953, όχι η Πλητά. Ναι. Να ξεκινήσουμε λίγο από τα ονόματα, το οποίο είναι αρκετά ενδιαφέρον. Εύα, που λέγεται πρωταγωνίστρια, και η ταινία, ας πούμε, εντάξει. Μια βιβλική αναφορά σχεδόν. Αυτό θυμίζει το προπαρτορικό αμάρτημα, θυμίζει κάπως στα μάτια του κόσμου μια ύπουλη γυναίκα, η οποία, ας πούμε, σαγηνεύει τους άντρες και όλα αυτά. Και ο Αντίνος, απ' την άλλη, αυτό είναι μια έτσι ωραία πληροφορία που δεν ήξερα, ήταν σύντροφος του Ρωμαίου Αυτοκράτορα Ανδριανού, ο οποίος πνίγηκε στα νερά του Νείλου, πολύ νέος, και ο Ανδριανός, συντετριμμένος από το θάνατό του, διέταξε να στηθούν αγάλματα του όμορφου νέου, ας πούμε, σε διάφορες πόλεις και σε κάθε γωνιά της αυτοκρατορίας του. Οπότε έχουμε έναν Αντίνο ο οποίος ήταν νέος, πέθανε νέος και ήταν πολύ όμορφος, ας πούμε, πολύ γνωστός για την ομορφιά του. Πράγμα το οποίο τονίζεται και πολλές φορές μες στην ταινία. Δηλαδή πόσο όμορφος είναι, άδωνης, είναι πανέμορφος. Ναι. Και το κόμπλεξ του Αλεξανδράκη για κάποιο λόγο συνέχεια με το όνομά του. Μην γελάσεις, που θα σου πω το όνομά μου. Ναι. Ναι, λοιπόν, να πούμε λοιπόν και κάπως έτσι την περίληψη της ταινίας. Η πρωταγωνίστριά μας είναι η Εύα, την οποία υποδίεται η Νίνα Σγουρίδου, η οποία κάνει διακοπές σε ένα νησί μαζί με τον άντρα της. Που τον υποδίεται ο Κατράκης. Κάνουν παρέα διακοπές σε ένα νησί, μάλλον κάπου κοντά στην Αθήνα, γιατί αυτός συνέχεια μεταφέρεται, παίρνει το καΐκι και πηγαίνει για δουλειά και επιστρέφει μάλλον το Σαββατοκύριακα. Ενώ εκείνη μένει στο νησί, αυτός πηγαίνω-έρχεται στην ουσία. Τώρα πρόκειται για μια αστική οικογένεια. Δηλαδή βλέπουμε ότι έχουν μάλλον το πιο ωραίο σπίτι, ας πούμε, στο νησί, ότι γενικά είναι κάπως πιο μορφωμένοι, σίγουρα πιο πλούσιοι από τους υπόλοιπους κατοίκους του νησιού. Εκεί η Εύα λοιπόν γνωρίζει τον Αντίνο, που τον παίζει ο Αλέκος Αλεξανδράκης, με τον οποίο ξεκινάει μια ερωτική ιστορία, ας πούμε, πολύ γρήγορα στην ταινία. Και παράλληλα βλέπουμε και την Άννη που την υποδίεται η Αλίκη Γεωργούλη και τον Νάσο που την υποδίεται ο Ντίνος Ηλιόπουλος, οι οποίοι γνωρίζονται μάλλον στο πλοίο επειδή ο Ηλιόπουλος κάπως γουστάρει, ας πούμε, τη Γεωργούλη, κατεβαίνει μαζί της για να μείνουν στο σπίτι της θείας της, στο ξενών, ας πούμε, της θείας της, που έχει το καφενείο στο Μόλο. Ναι. Αυτή είναι έτσι μια αρχική περίληψη βασικά της ταινίας. Τώρα θα εμβαθύνουμε και σε κάποια σημεία περισσότερο. Πριν να το κάνουμε αυτό, να πούμε κάποια πράγματα έτσι για τη σκηνοθέτρια. Σκηνοθέτηδα ή σκηνοθέτρια, Τόνια? Νομίζω και τα δύο είναι σωστά. Μα ακούγονται και τα δύο σωστά. Ναι. Λοιπόν, η Μαρία Πλητά λοιπόν ήταν
εκτός από σκηνοθέτρια ήταν και σεναριογράφος και πεζογράφος και θεατρική συγγραφέας. Πολυπράγμων άνθρωπος. Ναι. Σκηνοθέτησε 17 ταινίες. Το ενδιαφέρον γενικά με την Πλητά είναι ότι ενώ στην εποχή της ήταν αρκετά γνωστή και οι ταινίες πουλούσαν αρκετά εισιτήρια, μετά κάπως το όνομά της σαν να εξαφανίστηκε από την ιστορία. Αναβιώνεται βέβαια σήμερα από το έργο κάποιων ανθρώπων, όπως είναι ο Βρασίδας Καραλής, ο οποίος έχει γράψει το «Μια ιστορία του ελληνικού κινηματογράφου», που είναι πολύ ωραίο βιβλίο. Και η Μπέτη Κακλαμανίδου, η οποία έχει γράψει, από ό,τι κατάλαβα μαζί με τους φοιτητές της, ένα βιβλίο που κάπως αναλύει όλο το έργο της Πλητά και την πορεία της ζωής της, ας πούμε, σε ένα βαθμό με όσα στοιχεία έχει καταφέρει να συλλέξει. Πολλές πληροφορίες έχουμε πάρει και εμείς που θα συζητήσουμε σήμερα από αυτές τις αναφορές που βρήκαμε. Έχει κάνει και κάποιες ταινίες οι οποίες είναι αρκετά γνωστές, όπως είναι, ας πούμε, ο Λουστράκος με τον Βασιλάκη Καΐλα. Η πρώτη της ταινία ήταν τα Αραβωνιάσματα και έπειτα είναι η Εύα, η δεύτερη ταινία της, την οποία θα συζητήσουμε και σήμερα. Μουσική για αυτήν την ταινία, όπως είπαμε και πριν, έχει γράψει ο Μίκης Θοδωράκης και είναι και το ντεμπούτο του. Δηλαδή, η πρώτη φορά που έγραψε κινηματογραφικό έργο, μουσική για κινηματογραφικό έργο, ήταν αυτή. Και δεν αναφέρεται επίσης το όνομά του στην ταινία για κάποιο λόγο που μάλλον δεν γνωρίζουμε. Ωραία. Να πούμε λίγο έτσι για τους ηθοποιούς κάτι, το οποίο βρήκα και αρκετά ενδιαφέρον. Λοιπόν, η πρωταγωνίστρια είναι η Νίνα Σγουρίδου, όπως είπαμε, για την οποία επίσης δεν έχω καταφέρει να βρω αρκετές πληροφορίες. Ενώ είχε παίξει και σε αρκετές ταινίες. Δηλαδή, ενώ αναφέρεται το όνομά της σε διάφορες ταινίες, δεν μπόρεσα να βρω καθόλου πληροφορίες για τη ζωή της από τη μικρή έρευνα που προσπάθησα να κάνω. Όπως και για την Αλίκη Γεωργούλη, η οποία υποδίεται την Άννη, η οποία βρήκα κάποια περισσότερα πράγματα. Ήτανε η Εύα η πρώτη της ταινία. Συνολικά έπαιξε στις 15 ταινίες. Ήταν η γυναίκα του Αλεξανδράκη. Ήταν η γυναίκα του Αλεξανδράκη για κάποια περίοδο. Και έπαιζε και στη Συνοικία το Όνειρο, έχει παίξει και στον Θίασο. Και παράλληλα έχουμε τον Κατράκη και τον Αλεξανδράκη, οι οποίοι τέλος πάντων είναι πολύ γνωστοί ηθοποιοί και υπάρχουν άπειρα πράγματα για αυτούς στο ίντερνετ, το οποίο μου έκανε κάπως εντύπωση και σε σχέση με την ιστορία της Πλητά, ας πούμε, και σε σχέση με την ιστορία των γυναικών που παίζουν στην ταινία σε σχέση με τους άντρες. Ωραία. Ας μπούμε λοιπόν λίγο πιο βαθιά στην ταινία. Θα κάνουμε εδώ πέρα και τα spoiler, αυτά πούμε όλα. Ωραία. Ξεκινάει η ταινία λοιπόν. Είμαστε στο σπίτι της Εύας και του Αλέκου. Κατευθείαν κάπως βλέπουμε ότι είναι μια σχέση η οποία, εντάξει, ας πούμε, σαν να είναι πολλά χρόνια παντρεμένη και να μην νοιάζεται κυρίως η Εύα για τον Αλέκο. Και ο Αλέκος να νοιάζεται για την Εύα σαν ιδιοκτησία του, σαν αντικείμενό του, ας πούμε, όχι ως άνθρωπο. Ακριβώς. Βλέπουμε πάρα πολύ γρήγορα πως η οικιακή βοηθή είναι λίγο πάνω από το υπηρέτες. Δηλαδή κατευθείαν βλέπουμε πως υπάρχει απόλυτος τοξικός διαχωρισμός μεταξύ τους. Τον αποκαλούν αφέντη. Τον αποκαλούν αφέντη, όλοι μεταξύ τους για κάποιο λόγο. Όλοι από κάτω τους, από πάνω, εντός εισαγωγικών, τους αποκαλούν αφέντες. Ναι. Φεύγει τέλος πάντων, για να μην το πλατιάζουμε, φεύγει ο Αλέκος να πάει στη δουλειά του και εκείνη κατεβαίνει στην παραλία, όπου υπάρχει η πρώτη συνάντηση με τον Αλεξανδράκη, τον Αντίνο, ο οποίος κολυμπάει στα κρύα τα νερά. Σαν παρτσακλός, να το πούμε αυτό. Είναι το πρώτο female gaze της ιστορίας, πιστεύω, εκεί. Ο τρόπος δηλαδή που βγαίνει έξω από το νερό και έχει σωματάρα και τον κοιτάει άλλη σαν λουκουμάκι. Και πολύ γρήγορα, τέλος πάντων, ξεκινάνε να φλερτάρουν. Με έναν μήχανο και φοβερά άβολο τρόπο. Ναι. Γενικά στο νησί μάλλον έχει πέσει κάποια κατάρα και δεν ξέρουν να φλερτάρουν μεταξύ τους. Δηλαδή δεν έχω δει ποτέ ανθρώπους, ούτε το έχω κάνει, ούτε μου το έχουν κάνει ποτέ αυτού του είδους το κορτάρισμα, ρε παιδί μου. Δεν μπορεί να καυλαντίζεις έτσι με κάποιον. Είναι αφύσικο αυτό το πράγμα. Μπορεί τότε να μην ήταν. Μπορεί να ήταν έτσι. Δεν μπορώ να το πιστεύω. Θα το πίστευα αυτό αν το βλέπα και σε άλλες ταινίες. Αλλά βλέπεις άλλες ταινίες και δεν σου δείχνει να καυλαντίζουν έτσι οι άνθρωποι. Καλά, ναι, είναι και ότι εκείνη τον προσεγγίζει επίσης. Σίγουρα σημαντικό. Εκείνη επίσης πολύ γρήγορα του λέει, δεν θυμάμαι αν είναι και στην ίδια σκηνή, ότι θα κάνεις μόνο μαζί μου παρέα στο νησί. Σε αυτή τη σκηνή, επειδή έχει μάθει στην προηγούμενη σκηνή που κάθεται στο καφενείο, ας πούμε, ότι θα έρθει και μια άλλη κοπέλα στο νησί, η Άννη. Οπότε κατευθείαν έχουμε όλο αυτό το φλερτ και έχουμε και το ότι υποσχέσου μου ότι θα κάνεις μόνο με μένα παρέα, ας πούμε, στο νησί και με κανέναν άλλον. Οπότε έχουμε ατσούμπαλο φλερτ
τρελή ζήλια και κτητικότητα στο πρώτο λεπτό. Και μετά έχουμε και τη σκηνή που τον παίρνει σπίτι της, ο οποίος εννοείται δεν έχει καταλάβει ακόμα, δηλαδή απλά τη γνώρισε σε αλλά εκείνη τη ακολουθεί, βάση. δεν έχει θέμα, έτσι. Τώρα την ακολουθεί και πάνε στο σπίτι της, όπου εκεί ας πούμε μαθαίνει ότι είναι παντρεμένη. Και παίζει όλη αυτή η μηχανία που την κοιτάει το υπηρετικό προσωπικό, τον κοιτάει αυτόν, κοιτάει αυτήν, σε φάση τι κάνει. Δηλαδή καταλαβαίνουμε πως αυτό που κάνει αυτή είναι παράνομο, ρε παιδί μου. Και παράλογο, δηλαδή κάπως... τον πηγαίνει σπίτι της με τους υπηρέτες, ας πούμε. Να κάτσουν να φάνε. Στο δωματιό της επίσης. Το οποίο μας δείχνει ότι γενικά, δηλαδή αυτό έχει κάπως ενδιαφέρον στην αρχή. Ήμουν λίγο σε φάση τι τρελή είναι αυτή. Μετά όμως που το σκέφτηκα καλύτερα, ότι μας δείχνει μια γυναίκα από την αρχή, η οποία, ρε παιδί μου, έχει μπουχτίσει, δεν την παλεύει άλλο και θέλει να φλερτάρει με έναν άλλον άντρα, ας πούμε. Θέλει βασικά να φύγει από το γάμο της. Αυτό είναι το βασικό, και κάνει διάφορα πράγματα τα οποία για τον κόσμο και την εποχή εκείνη είναι αυτό, παράλογα, ας πούμε, να συμβαίνουν. Και επίσης είναι εύκολο, ειδικά και σε μια τέτοια μικροκοινότητα, ας πούμε, να χαρακτηριστείς, όπως θα δούμε και συνέχεια, ότι συμβαίνει. Διάβολος. Καταλαβαίνει λοιπόν ο Αλεξανδράκης ότι είναι παντρεμένη, πηγαίνει στο σπίτι του και εκεί... Πάει να παίξει ένα μπαλαμούτι, κάτι, πάει να παίξει μια φάση, αλλά αυτή δεν του κάθεται και τον διώχνει κιόλας. Δεν θυμάμαι αν τον διώχνει συγκεκριμένα ή αν αυτός ξενερώνει και φεύγει, αλλά βλέπουμε πως ήδη έχει δηλητηριαστεί το μυαλό του και αυτός αρχίζει να τη θέλει κολλασμένα. Γιατί έτσι κάνει ο διάβολος, να το ξέρετε κι εσείς, έτσι κάνει ο διάβολος. Μπαίνει εκεί που δεν τον σπέρνουνε. Του δίνει τέλος πάντων αυτή ένα ραντεβού πρωτού τον διώξει από το σπίτι, πρωτού φύγει αυτός. Θα έρθω το βράδυ στο Μόλο, για να μην το πολυλογούμε. Περνάνε 2-3 μέρες. Ταυτόχρονα παίζει και ένα ημερολόγιο για να μας καθοδηγεί στο ότι έχουν περάσει μέρες από 25 Αυγούστου, 26. Όπου αυτή μάλλον δεν έχει πάει κάποιες μέρες στο καφενείο, στο Μόλο, ας πούμε, που λένε. Και σκάει η γριά αυτή που λέει τη γνώρισα την Εύα. Τη λέει αυτός είναι πολύ όμορφη. Είναι ο διάβολος και φεύγει. Μόνο δράμα. Και εκεί καταλαβαίνουμε μέσα και από αυτή την ατάκα, ας πούμε, όντως πώς την έβλεπαν στο χωριό και πριν από τον Αλεξανδράκη, ας πούμε, και πριν δηλαδή την συσσαγωγικά παράνομη σχέση της με τον Αντίνο, ήδη στο χωριό την είχαν, ας πούμε, ότι... Στιγματισμένη. Ναι, ελευθέρων ηθών, ναι, ας πούμε, κάπως. Παρένθεση, αν δεν το έχουμε πει, να το πούμε και αυτό. Και ο Αλεξανδράκης διακοπές είναι στο νησί. Και αυτός μάλλον κάπως από αστική οικογένεια. Δηλαδή σπουδάζει αρχιτεκτονική, ξέρω εγώ και αυτά. Και τέλος πάντων αποφασίζει να κατέβει να πάει στο καφενείο του Μόλου. Στο οποίο για μένα υπάρχει μια από τις αγαπημένες μου ατάκες μέσα στην ταινία. Που έχουμε δει ότι έχει έρθει ο Ηλιόπουλος τέλος πάντων με την Άννη και σκάει στο καφενείο στο Μόλο, που είναι ανιψιά της ιδιοκτήτριας. Και μιλάνε τέλος πάντων, off camera μιλάνε και ακούγονται οι φωνές τους από πίσω. Και μπαίνει ο Αλεξανδράκης μέσα. Είναι μέσα σε ένα άδειο καφενείο και ακούγονται οι φωνές, ξέρω εγώ, των γυναικών που μιλάνε. Και φωνάζει ο Αλεξανδράκης, τσαντισμένος, γιατί δεν έχει δει την αγαπητικιά του εκεί πέρα. Δεν είναι κανείς εδώ! Και ακούγεται μια φωνή από πίσω της ιδιοκτήτριας. Εδώ είμαι, αφέντη, μια στιγμή. Και φωνάζει ο Αλεξανδράκης, ας το διάολο! Χωρίς λόγο. Δεν καταλαβαίνω την έκρηξή σου. Πραγματικά. Μ' άρεσε τόσο πολύ. Είναι τόσο ανέτειο και μ' άρεσε τόσο πολύ που θέλω να το κάνω. Απλά ντρέπαμε το κάνω σε εργαζόμενο να πω ας το διάολο! Ισχύει γενικά πολλά νεύρα. Πολλά νεύρα όλοι. Λίγο ψυχοθεραπεία, κάτι κάντε, ας πούμε. Χριστός και Παναγία. Ωστόσο έχει προηγηθεί και η ιστορία με την Άννη που καταφθάνει στο νησί και είναι ο Ηλιόπουλος ο οποίος την κορτάρει και προσπαθεί και έχει και μια αιμονή για το ότι είναι δημόσιος υπάλληλος και θα ανέβει και αυτό, ας πούμε, αρκετά έξυπνο, δηλαδή ένας σχολιασμός, ας πούμε, για το τι έπαιζε τότε και πώς ο κόσμος προσπαθούσε οικονομικά να ανελιχθεί και πώς το να είσαι στο δημόσιο ήταν, ας πούμε, κάτι σημαντικό. Βέβαια. Πάνω σε αυτό, εκείνη την περίοδο είδα ότι είχαν κάρτα απόρου 2,5 εκατομμύρια Έλληνες. Σε μια περίοδο που ο πληθυσμός της Ελλάδας ήταν 7 εκατομμύρια. Το καταλαβαίνεις αυτό? Τρελό. Σχεδόν η μισή Ελλάδα είχε κάρτα απόρου. Οπότε
Αφού τέλος πάντων φωνάζει εκεί πέρα και περιμένει να πάρει τα τσιγάρα του, σκάει η Άννη, δεν καταλαβαίνει τι γίνεται και αυτός εξακολουθεί να είναι νευριασμένος και μέσα στη δικιά του φάση, ας πούμε, και γνωρίζει την Άννη που είναι μαζί της τέρμα μαλάκας και επιθετικός, ας πούμε, κάπως. Και επιθετικός, κρύπουλας, ανώμαλος τελείως, και αρχίζει και της λέει: «Και είμαι πολύ όμορφος, δεν είμαι, και έλα, αφού θες να με φιλήσεις». Τη φασώνει. Ναι. Και της λέει την Αδακάρα: «Αυτό για να ξεμπερδεύουμε». Του τραβάει αυτή ένα μπάτσο μες στη μούτρα και του λέει: «Αυτό για να ξεμπερδεύουμε». Τέλεια η Άννη. Εννοείται. Και σε αυτή τη φάση πάνω σκάει ο Ηλιόπουλος, ο οποίος το έχει δει όλο αυτό. Να επενθυμίσουμε ότι ο Ηλιόπουλος γουστάρει την Άννη, έτσι. Δεν ξέρει ποιος είναι ο Αλεξανδράκης. Μπαίνει λοιπόν μέσα σε ένα καφενείο στο οποίο βλέπει αυτή που γουστάρει να φασώνεται και να χαστουκίζει έναν τύπο και γυρνάει και λέει: «Καλημέρα. Προπονούμαστε πρωί-πρωί, βλέπω». Σε φάση. Τι είναι αυτό? Γενικά η στάση του Ηλιόπουλου είναι λίγο ενδιαφέρουσα, θα έλεγα. Πάρα δηλαδή κάπως, γιατί δεν είναι ο μόνος που δεν τον βλέπει μάλλον και πολύ απειλητικά για κάποιο λόγο, ενώ ο ίδιος, ας πούμε, θέλει την Άννη. Είναι πολύ συμπεριληπτικό σε σχέση και με την παρέα και... Σε βαθμό μαλακίας τα λέγαμε. Ναι. Οπότε συμβαίνει και αυτή η σκηνή μεταξύ Αντίνου και Άννης. Και μετά που πάμε? Μετά νομίζω είναι η φάση που έρχεται ο Κατράκης. Βλέπουμε τη σχέση του Ολέγκο και της Εύας, που του λέει αυτή: «Σε συχαίνομαι». Και αυτός είναι κάπως... Λες και το ξέρω ότι με συχαίνεσαι. Στα αρχίδια μου με συχαίνεσαι. Θα με φας τα μούτρα. Ναι. Αυτή είναι η στάση του σε όλη την ταινία. Σε όλη την ταινία ακριβώς. Γενικά παίζει τον μαλάκα. Παίζει τον μαλάκα με περικεφαλαία, έτσι. Ναι. Οπότε, αφού έχει φτάσει ο Κατράκης στο νησί και βλέπουμε και αυτή τη σχέση, την τοξική σχέση που έχουν μεταξύ τους, που συνεχίζει, ας πούμε, να εκτιλήσεται, ο Κατράκης μάλλον έχει καταλάβει ότι κάτι παίζει με τον Αντίνο, οπότε ξεκινάει εκεί πέρα να την ψαρεύει λίγο, να την ρωτάει τι ξέρεις και αυτά. Γενικά αυτές οι σκηνές που είναι στο μπαλκόνι έχουν πολύ ενδιαφέρον. Μου άρεσαν πάρα πολύ σκηνοθετικά, ήταν πολύ ωραίο εικαστικά. Και μετά... Και αφού μας δείχνει τώρα συνέχεια πως ο Αλεξανδράκης με την Εύα μια γουστάρονται, μια διώχνονται. Δεν θέλω να σε ξαναδώ μπροστά μου, με το που γυρνάει όλο στην πλάτη του να φύγει. Πού πας, γύρνα πίσω. Δηλαδή παίζει όλο αυτό το δράμα που λες. Μετά νομίζω έτσι μεγάλος κομβική, ας πούμε, στιγμή είναι η φάση που ο Κατράκης αποφασίζει να βγει με τη βάρκα του στα νυχτά για να ψαρέψει. Και έχει και φουσκοθαλασσιά. Και τον ψάχνουν εκεί πέρα, έχει αργήσει, ας πούμε, τον ψάχνουν, έχει ανησυχήσει η Εύα, πάει να τον βρει, πάει στο καφενείο εκεί πέρα και βλέπει τον Αλεξανδράκη να χορεύει με την Άννη και τα παίρνει εκεί στο κρανίο. Ο Αλεξανδράκης, ενώ είναι στη φάση θα ξεχάσω τη μαλακισμένη, αφήστε με ήσυχο, και θα φασώσω την Άννη, η Άννη ξεροσταλιάζει το κορίτσι. Ο Ντίνος από πίσω και αυτός ξεροσταλιάζει για την Άννη και έχει γίνει εκεί πέρα το τριμπούρδελο. Φεύγει και ακολουθεί την Εύα. Γενικά να το πούμε και εδώ πως το μοντάζ είναι του αμπάλου τώρα. Δηλαδή σου πετάει κάτι σκηνές μες στη μέση, σου βρίσκει κάτι άλλες. Εντάξει, ναι, δεν είναι... Είμαστε και το 53. Βέβαια. Και φτάνουν να κάνουν έρωτα στην αμμουδιά. Ενώ ο άλλος χαροπαλεύει. Σκυλοπνίγεται εκεί πέρα, τον τρώνε τα σκυλόψαρα. Ο οποίος τέλος πάντων, αφού σώθηκε, επιστρέφει λοιπόν στο σπίτι. Η Εύα δεν είναι εκεί, την ψάχνει, είναι πολύ θυμωμένος μαζί της, γιατί αυτός είχε χαθεί και αυτός δεν ξέρει που ήτανε. Εκεί την καλύπτει λίγο το υπηρετικό προσωπικό σε φάση ότι βγήκε να σας ψάξει, πήγε στο μόλο για να ρωτήσει για σας και έχει πάει και στο μόλο με το ποδήλατο, και αυτό μετά έχει σημασία, ας πούμε. Οπότε παίζει εκεί πέρα τώρα μια κατάσταση και γυρίζει μέσα η Άννη και μπαίνει ξεμαλιασμένη, γιατί πήγαινε και σκυλογαμιώσανται εκεί πέρα στα βράχια, στις αμμουδιές. Η οποία μπαίνει unapologetic τελείως, σε φάση τι θέλετε κιόλας, ας πούμε. Πετάει το ψεματάκι μεν, αλλά πάει και κλείνεται μέσα γιατί δεν τη νοιάζει. Και έχουμε και την πρώτη σκηνή που ουσιαστικά ο Κατράκης καταλαβαίνει πως η μπάλα έχει κάπως χαθεί. Δεν το λέει κανένα στον άλλο ευθαρσός, αλλά καταλαβαίνει, ρε παιδί μου, πως δεν πολύ ενδιαφέρεται γι' αυτόν. Και μετά? Μετά από αυτό έχουμε τον Κατράκη, ο οποίος πηγαίνει και αυτό στο καφενείο στο Μόλο και του λέει η Άννη ότι εχθές η γυναίκα σας ξέχασε εδώ πέρα το ποδήλατο. Και λέει αυτός ότι δεν θα το πάρω εγώ,
Θα το φέρεις εσύ μαζί με τον Αντίνο. Και πάρε και τον Αντίνο μαζί. Γιατί, για να το δει η γυναίκα του. Ότι πάνε μαζί. Μπράβο, και να ζηλέψει. Γιατί προφανώς ξέρει πως η γυναίκα του ζηλεύει. Και αυτό συμβαίνει ακριβώς. Δηλαδή το πάνε μαζί το ποδήλατο. Η γυναίκα του τους βλέπει από τον μπαλκόνι και τα παίρνει στο κρανίο, η Εύα. Οπότε είναι έτσι. Εν το μέσο, ας πούμε, όλου αυτού του δράματος και της τοξικότητας και των διαστραμμένων σχέσεων που κάνουν αυτοί οι άνθρωποι μεταξύ τους, φτάνουμε στο μεγάλο checkpoint, στο οποίο ο Αντίνος και η Εύα αποφασίζουν να φύγουν μαζί. Οπότε η Εύα να παρατήσει το σπιτικό της και το στεφάνι της εκεί πέρα και να φύγει με τον Αλεξανδράκη. Ο Αλεξανδράκης ξαναρίχνει ένα χι στην Άννη, η οποία του λέει ότι έβρεσε ρε και γαμίσου, πια δεν θέλω να έχω σχέση μαζί σου. Και λες επιτέλους το κορίτσι θα βρει την υγειά του. Ο μοναδικός, αυτή και ο Ηλιόπουλος, οι μοναδικοί συμπαθητικοί χαρακτήρες εκεί πέρα σε όλη αυτή τη φάση. Και αποφασίζουν να φύγουν. Αλλά δεν έχει πει την τελευταία του λέξη ο Αλέκος, ο οποίος αφού του το ρουφιανεύει η υπηρέτρια, ξαναέρχεται από την Αθήνα και αποφασίζει να πάει όχι στην Εύα αλλά στον Αλεξανδράκη και του βγάζει ένα λογίδριο για το ότι δες με, τι είμαι και πλούσιος είμαι, είμαι μεγάλος, έτσι, αλλά και εγώ από έρωτα ερωτευτήκαμε με την Εύα, δεν την πήρα έτσι και μάλιστα είναι και πολύ μεγαλόψυχος εδώ πέρα να το πούμε, λέει κιόλας ότι δεν μπορώ και να τη χτυπήσω. Δηλαδή είναι ένας φεμινιστής ο άνθρωπος, έτσι. Και με έναν τρόπο τέλος πάντων προσπαθεί να δηλητηριάσει τον Αλεξανδράκη ούτως ώστε να απορρίψει την Εύα. Και ο του θαύματος τα καταφέρνει. Ναι, το οποίο καταφέρνει. Γιατί εμένα αυτή η έκβαση μου άρεσε πάρα πολύ της ιστορίας. Η αλήθεια είναι. Ενώ είναι κάτι το οποίο είναι για να ξενερώνει στην ουσία, γιατί δεν είναι το happy end που λες θα απελευθερωθεί η Εύα τώρα, θα φύγει από τον μαλάκα άντρα της και θα πάει να ζήσει με τον έρωτά της και αυτά. Δεν συμβαίνει αυτό. Δηλαδή βλέπουμε τον Αλεξανδράκη να επηρεάζεται τόσο πολύ από όλα αυτά που του είπε ο Κατράκης, οπότε να απορρίπτει τελικά την Εύα. Και μάλιστα με την πολύ ενδιαφέρουσα τάκα που του λέει αυτή ότι τον φοβήθηκες, τον λυπήθηκες, και λέει αυτός δεν τον λυπήθηκα. Τον συχάθηκα και νομίζω ότι συχάθηκα και σένα. Δράμα! Και πάλι ο Κατράκης, και αυτό έχει πει σε ενδιαφέρον, γυρίζει πίσω που δεν ξέρει ότι έχει πιάσει το σχέδιό του και γράφει ένα γράμμα αυτοκτονίας με ένα ξηράφι, το οποίο είναι νομίζω από τα πιο manipulative χειριστικά πράγματα που μπορεί να κάνει κάποιος, σε φάση ότι δες το σώμα μου, τα μάτια μου είναι ανοιχτά αλλά δεν κοιτάνε πουθενά. Δες με τώρα και μετά, αφότου με δεις, πώς θα μπορέσει να κοιτάξει άλλο άντρα. Δηλαδή, ο τύπος είναι σε φάση θα αυτοκτονήσω και θα σου γαμίσω. Δεν υπάρχει περίπτωση, ας πούμε. Κτητικότητα και ζήλια στο 110%. Παρ' όλα αυτά γυρίζει η Εύα πίσω, γιατί της είπε όλος πως της χάθηκε. Και υπάρχει η σκηνή στο κρεβάτι. Παρένθεση, ο Αλέκος πετάει το γράμμα αυτοκτονίας. Γάμισε τα, λέει, λειτουργήσε. Επέστρεψε, ας πούμε. Και εκεί υπάρχει και η πολύ δυνατή σκηνή που είναι εκείνη στο κρεβάτι ξαπλωμένη και εκείνος πάει και κάθεται μαζί της στο κρεβάτι. Καπνίζει αυτός, της λέει θες τσιγάρο. Καπνίζει και αυτή έτσι πολύ ξαπλωμένη ακόμη. Και του λέει πάλι σε συχαίνομαι, ας πούμε, και λέει είμαστε και οι δύο συχαμένοι, πεθαμένοι. Και αυτή είναι η μοίρα μας να μείνουμε μαζί, ας πούμε. Ο Αλεξανδράκης έχει πάει ήδη να πέσει στη θάλασσα, οπότε μετά βλέπουμε κόσμο ο οποίος έχει μαζευτεί στο σπίτι του γιατί είχε πάει να αυτοκτονήσει, ας πούμε. Είναι και εκεί και η Άννη που είναι μόνη της, ας πούμε. Ακούνε το πλοίο να φεύγει και μεταφερόμαστε στη σκηνή του πλοίου, όπου είναι η Εύα με τον Κατράκη, με τον Αλέκο και τον Ηλιόπουλο, ο οποίος είναι λίγο πιο εκεί. Η Εύα βλέπουμε ότι είναι πολύ στεναχωρημένη, ας πούμε, και κοιτάει το υπερπέραν, και υπάρχει και αυτή η σκηνή, η τελευταία σκηνή, στην οποία ο Ηλιόπουλος, αφού παίξει τη φυσαρμονικά του, την πλησιάζει και της λέει τι κερδίσατε τελικά, Βασίλισσα, που ωφέλησε η ομορφιά σας, πάλι μόνοι μείνατε. Παρακτικό. Και έτσι τελειώνει η ταινία. Αυτό έχει βαθιά σύνδεση με αυτό που λέγαμε και πριν, ότι ο Ηλιόπουλος είναι ο outsider, είναι ο άσχημος, είναι αυτός που προσπαθεί για τα πάντα, έχει καλή πρόθεση γενικά σε σχέση με την Άννη, σε σχέση με την Εύα, σε σχέση με τον Αλεξανδράκη γενικά. Δηλαδή βλέπουμε έναν άνθρωπο που είναι πολύ καλός, αλλά από ό,τι λέει και ο ίδιος δεν είναι όμορφος, οπότε κανένας δεν του δίνει σημασία. Εμένα ο Ηλιόπουλος μου θύμισε πάρα πολύ, ρε παιδί μου, το ρόλο του Τζόκερ, του γελοτοποιού.
τον οποίο κανείς δεν τον παίρνει σοβαρά. Δεν μας πολύ νοιάζει από πού ήρθε και πού πάει και τι κάνει. Υπάρχει μόνο στο παρόν για να εξυπηρετήσει κάτι. Και πολύ βασικό, είναι αυτός ο οποίος μπορεί να πει την αλήθεια. Αυτό που λέει στην Άννη, στο τραπέζι που κάθονται οι 4 τους, ότι μακάρι να μπορούσε να δεις την ομορφιά μου. Αυτό που λέει στην Εύα, ότι επειδή δεν είμαι όμορφος, κανένας δεν μου δίνει σημασία και η ζωή μου δεν έχει κανένα νόημα. Όλοι την ομορφιά κοιτάνε. Και αυτό που της λέει στο τέλος. Και αυτό που της λέει στο τέλος, το οποίο είναι σπαραχτικό τελείως. Ναι. Ρε παιδί μου, νιώθω πως μέσα από αυτό ουσιαστικά μας μιλάει ο σεναριογράφος ή μας λέει αυτό που πραγματικά θέλει να θίξει. Ναι. Χωρίς να μας ενδιαφέρει τόσο πολύ το τι συμβαίνει με τη ζωή αυτού του ανθρώπου, με έναν τρόπο μας είναι έτσι πολύ χρήσιμος. Να πούμε ότι το σενάριο το έχει γράψει ο Ανδρέας Λαμπρινός και ότι και το μοντάζ και τη σκηνοθεσία τα έχει κάνει πλητά. Αφού έτσι είπαμε κάπως την πορεία της ταινίας, μπορούμε να συζητήσουμε τι μας άρεσε, τι δεν μας άρεσε, πώς μας φάνηκε. Έχει νόημα λίγο να καταλάβουμε σε τι περίοδο βρισκόμαστε πέραν της ταινίας. Αυτή η ταινία βγήκε το 1953. Αρχικά βρισκόμαστε επί κυβέρνησης Παπάγου. Σκληρός αντικομμουνισμός, θεσμικός αντικομμουνισμός, και δεν είναι απλά πως είναι κάπως κατακριτέος, συλλαμβάνεσαι κανονικά. Ταυτόχρονα βρισκόμαστε σε μια πάρα πολύ φτωχοποιημένη Ελλάδα. Όπως είπαμε, έχει περάσει δεύτερος παγκόσμιος, έχει περάσει εμφύλιος. Έχουμε περάσει υποτίμηση της δραχμής κατά 50%, το οποίο είναι τρελό. Και η Ελλάδα μόλις έχει μπει στο ΝΑΤΟ, έχει περάσει μόλις ο πόλεμος της Κορέας, στον οποίο συμμετέχει και η Ελλάδα, ρε παιδί μου, και γενικά η φάση είναι full φτώχεια. Ένα χρόνο πιο πριν έχει εκλεγεί η πρώτη γυναίκα βουλεύτρια, η οποία προφανώς είναι καραδεξιά, πολύ βαθιά αντικομμουνίστρια Και το 52 δόθηκε δικαίωμα ψήφου στις γυναίκες. Μπράβο. Ένα χρόνο πιο πριν. Θεσμικά. Γιατί στις τάξεις του Ελλάς ψηφίζαν οι γυναίκες. Μάλιστα. Να τα πούμε αυτά. Επίσης, πριν από 3 χρόνια, και αυτό έχει αρκετή σημασία για την ταινία, αποποινικοποιήθηκε η μοιχεία. Δηλαδή, τα τελευταία 3 χρόνια δεν θεωρείται πλημέλημα το να απατήσει μια γυναίκα τον άντρα της. Ή ένας άντρας τη γυναίκα του, αλλά προφανώς καταλαβαίνουν πως αυτό το πράγμα είναι τόσο βαθιά ριζωμένο μες στην κοινωνία, που μπορεί να μην σας συλλαμβάνουν, αλλά είναι πάρα πολύ ακραία κατακριτέο, ας πούμε. Και απαγορεύονται τα αντισυλληπτικά για γυναίκες. Οπότε καταλαβαίνουμε πως η έννοια της εξωσυγικής σχέσης, του σεξ, ελεύθερο σεξ κτλ. Δεν υπάρχει ούτε κατά διάνοια. Μέσα σε αυτό το κλίμα, η Πλητά επιλέγει να σκηνοθετήσει μια ταινία η οποία πραγματεύεται το ότι απατάει μια γυναίκα τον σύζυγό της, και να χρησιμοποιήσει στην ταινία, και εγώ εκεί πέρα τρελάθηκα, 3 αριστερούς, 2 εκ των οποίων πρώην εξόριστοι κομμουνιστές. Ποιοι είναι οι 3? Θοδωράκης, ο Κατράκης, ο οποίος δεν υπέγραψε και δήλωση μετάνοιας, και ο Αλεξανδράκης, ο οποίος δεν ήταν κομμουνιστικός άνθρωπος, απαραίτητα, απλά ήταν full αριστερός, έτσι, ήταν στην ΕΠΟΝ, το οποίο σε μια τόσο σκληρά αντικομμουνιστική περίοδο και βαθιά συντηρητική και δεξιά, όχι με την νεοφιλελεύθερη λογική, αλλά δεξιά με την παλιά έννοια, ας πούμε, της δεξιάς, είναι από μόνο του για μένα ένα κομμάτι, θα πω πολιτικής δράσης. Χωρίς να θέλει μάλλον να έχει, ρε παιδί μου. Για μένα ο τρόπος με τον οποίο στήθηκε δείχνει πάρα πολύ πως εν τέλει μπορείς να κάνεις πολιτική τέχνη, ακόμα και αν δεν θες να κάνεις πολιτική τέχνη, ρε παιδί μου. Τώρα έβαλες ένα μεγάλο ζήτημα, το οποίο είναι αν η ταινία είναι πολιτική ή όχι, το οποίο για μένα απαιτεί συζήτηση γενικότερη, ας πούμε, το τι σημαίνει πολιτική ταινία και αυτά. Δηλαδή για μένα, παρόλο που δεν είναι αμιγώς πολιτική, έχει πολλές πολιτικές προεκτάσεις, τέλος πάντων. Και βασικά η κυριότερη, η οποία είναι και πολιτική προέκταση αλλά και κινηματογραφική πρωτοπορία, ας πούμε, είναι ότι ξεκινάμε να βλέπουμε μια ταινία στην οποία πρωταγωνίστρια είναι μια γυναίκα, και αυτό λέει πολλά για εκείνη την εποχή, γιατί πρώτη φορά, ας πούμε, επικεντρωνόμαστε στο πώς μια γυναίκα αισθάνεται, και η γυναίκα σταματά να είναι μια δευτερεύουσα φιγούρα, ας πούμε, σε μια ταινία, αλλά κάπως μπαίνουμε στη λογική του να αντιληφθούμε και να καταλάβουμε τις δικές της ανάγκες. Και οι άντρες είναι συμπρωταγωνιστές. Οπότε είναι αρκετά προχωρημένο θέμα για την εποχή, σίγουρα. Αυτό. Δεν υπάρχει και κάποιο παράδειγμα ταινίας πριν από αυτό. Επίσης, η Πλητά ήταν και η πρώτη σκηνοθέτρια γυναίκα Ελληνίδα, ας πούμε. Και πολεμήθηκε γι' αυτό.
πολεμήθηκε σίγουρα γι' αυτό το δείχνει και η ιστορία και οι ελάχιστες πηγές που έχουμε για αυτήν σήμερα. Αλλά και ας πούμε οι παραγωγές της δεν ήταν με στούντιο του Φίνου, ξέρω εγώ. Ο Φίνος, ας πούμε, την είχε υποτιμήσει. Δεν θυμάμαι τώρα για ποια ταινία είναι, ενώ του άρεσαν κάπως οι ταινίες της. Έλεγε ότι μια γυναίκα δεν μπορεί να σκηνοθετεί, δεν είναι αυτός ρόλος για μια γυναίκα, ας πούμε, και τέτοια πράγματα. Μετά, από ό,τι διάβασα, όντως ζήτησε συγγνώμη γι' αυτό. Αλλά ναι, δεν ήταν, ας πούμε, full μες στα πράγματα, παρόλο που οι ταινίες ήταν πετυχημένες και πουλούσαν. Για πες, Χρήστο, που δεν περίμενα να σ' αρέσει αυτή η ταινία και τελικά σου άρεσε. Λοιπόν, θα ξαναπώ ότι δεν έχω καμία αγάπη στον παλιό ελληνικό κινηματογράφο. Δεν μ' αρέσει. Αυτή η ταινία με έψησε full. Υπήρχαν πράγματα τα οποία αυτά τεντάσω λίγο στην εποχή τους. Δηλαδή το μοντάζ κλώτσαγε. Είχε πλάνα τα οποία μου φαινόταν, ρε παιδί μου, πως λέγανε «Α, δεν έχουμε εδώ κάτι, τράβα τώρα κάτι εκεί με ένα ποδήλατο να τρέχει, αυτή βάλτο, μια χαρά θα είναι». Το ότι έχει πλάνα τα οποία υποτίθεται πως είναι νύχτα και φαίνεται πως τα έχουν τραβήξει μέρα, γιατί έχει σκιές. Όλα αυτά κάπως τεντάζω στην εποχή. Δεν ήταν εύκολο να κάνεις μοντάζ τότε, δεν ήταν εύκολο να τραβάς τότε. Οπότε μου είναι cool. Αυτό που κατάφερε να κάνει αυτή η ταινία που δεν το περίμενα καθόλου είναι πως δεν βαρέθηκα στιγμή. Γιατί είναι τόσο πηχτή η πλοκή και τόσο γρήγορη που τελείωσε σε 1 ώρα και 20 λεπτά, πώς είναι 1,5 ώρα. Και είμαι μαλάκα, τίποτα δεν είναι αυτό. Σαν να είδα επεισοδιάκι μισής ώρας ήτανε. Ναι. Ήταν πάρα πολύ γρήγορο, συμπυκνωμένα, ρε παιδί μου, όσα γίνονταν. Πάρα πολύ. Οπότε το δεν με κούρασε, με έκανε να την πάρω έτσι με καλό μάτι. Εντάξει, η επιλογή του cast μ' άρεσε πάρα πολύ, ρε παιδί μου. Δηλαδή, σε μια περίοδο που οι άνθρωποι δεν μπορούσαν να βρουν δουλειά, ας πούμε, στην τέχνη, το να παίρνεις 3 ανθρώπους που είναι φακελωμένοι και τους κυνηγάει το καθεστώς και να παίζουν τους 2 βασικούς ανταγωνιστές της Εύας, τον άντρα της και τον εραστή της. Ρε φίλε, είναι πολύ δυνατό, ας πούμε. Ναι. Σίγουρα τα είδα ίσως λίγο σκάλτ τα κομμάτια του δράματος που λες. Το από πίσω του μυαλού, ας πούμε, αντί να μας δείχνει πράγματα, τα απήγγειλε τις σκέψεις του άλλου. Οκ, αυτά τα δω σκάλτ. Τι άλλο μ' άρεσε έτσι πάρα πολύ? Εντάξει, μου αρέσαν 2-3 πράγματα ή παρατήρησα και μου φάνηκαν πολύ ενδιαφέροντα. Ένα είναι ότι η Εύα θεωρείται πως είναι μεγάλη. Κάποια στιγμή το λέει ο Κατράκης, ότι είναι μεγαλύτερη σου, λέει στον Αλεξανδράκη. Η οποία δεν φαίνεται μεγάλη. Μαλάκα, τότε η γυναίκα 25 χρονών παίζει να ήταν γεροντοκόρη, ας πούμε. Ναι. Ένα αυτό. 2, το ότι η Εύα είχε τρίχες μασχάλες. Τα πρότυπα ομορφιάς τότε ακόμα δεν ήταν να ξυρίζουν οι γυναίκες τις μασχάλες τους. Και επίσης μου έκανε εντύπωση στο κομμάτι του πλούτου και της φτώχειας το ότι το σπίτι των πλουσίων, μαλάκα, έχει στόρια. Το οποίο μάλλον δεν έπαιζε τότε. Ναι. Πρέπει να ήταν. Δεν το έχω παρατηρήσει αυτό. Είναι φοβερό. Όλα τα σπίτια εκεί πέρα δείχνει να έχουν πατζούρια. Το σπίτι αυτόν έχει στόρια. Στόρια σαν και αυτά που έχω στο σπίτι μου, τα οποία είναι του φτωχού, ας πούμε. Αλλά για τότε μάλλον ήταν ότι τεχνολογία αιχμής, ας πούμε. Ναι. Πώς σου φάνηκε η ταινία? Πώς μου φάνηκε η ταινία? Γενικά, εντάξει, έχοντας όλα αυτά στο μυαλό μου, ας πούμε, μου φάνηκε μια πολύ ενδιαφέρουσα προσέγγιση. Μου φάνηκε ότι σε διάφορα σημεία σαν να προτρέχει πράγματα. Δηλαδή, ας πούμε, μια αφήγηση η οποία για σήμερα είναι λίγο γρήγορη. Πολύ γρήγορη. Ναι, εξελίσσεται πολύ γρήγορα βασικά. Έχει κάποια μελοδραματικά στοιχεία τα οποία από τη μία σήμερα, ας πούμε, δεν χρησιμοποιούνται. Δηλαδή και το κομμάτι της μουσικής, το πώς μπαίνει, και το κομμάτι, ας πούμε, μου ξένησε πάρα πολύ το κομμάτι με τις σκέψεις, ότι αυτό του μελοδράματος, κάθεται ο άλλος κλαίει και σκέφτεται και ακούμε τη σκέψη του φωναχτά, ας πούμε. Μου άρεσε πάρα πολύ το πώς έδειχνε τους νησιώτες σε αντίθεση με τους αστούς. Καταρχάς να πούμε κάτι. Κατάλαβες ποιο νησί ήταν? Όχι, δεν έχει σημασία. Δεν έχει σημασία. Το θέτει λίγο άτοπα. Αγεωγραφικά, ας πούμε. Δεν μας βάζει που είναι. Απλά φαίνεται την Ελλάδα του 53 τώρα, τουρισμός 0, δεν πρέπει να υπήρχε τίποτα. Δεν υπάρχει καν λιμάνι για να πάνε τα πλοία, με βαρκούλες τους πηγαίνουν, ας πούμε. Και βλέπω μια ξεραΐλα τώρα κάπου στο Αιγαίο, τώρα φαντάζομαι είναι αυτό. Κοντά στην Αθήνα, καμιά Αίγινα, ξέρω εγώ τι να είναι. Ναι, μπορεί να είναι κάτι τέτοιο. Ναι. Μου άρεσαν πάρα πολύ οι ατάκες των δευτεραγωνιστών, ας πούμε, των γύρω-γύρω. Μου άρεσε πάρα πολύ ο τρόπος που επεξεργάστηκε τη σχέση του Αλέκου και της Εύας, ας πούμε.
Ναι, είναι μια τρελέγκο τοξική, ρε παιδί μου, η Εύα. Είναι ένας ολότρελος φουλ μαλάκας ο Αλεξανδράκης. Είναι ένα κτητικό αρχίδι ο Κατράκης. Και είναι μια κακομοίρα, ας πούμε, η Άννη. Και είναι ένας κακομοίρης ο Ηλιόπουλος. Αλλά όλο αυτό, ρε παιδί μου, το τριμπούρδελο, όπως το έδειξε μεταξύ του, εντάξει, μου έκανε. Δηλαδή, όντως αυτούς τους 4 χαρακτήρες, αν τους βάλεις, μόνο ταινία μπορείς να γυρίσεις. Δεν μπορεί αυτό το πράγμα να είναι. Ναι, εμένα αυτό είναι ένα κομμάτι που μου έκανε κάπως εντύπωση. Αρχικά, μια σκέψη μου ήταν πώς αυτή η ταινία φαινόταν τότε στον κόσμο. Δηλαδή, σήμερα είναι ιστορικά πρωτοποριακή. Δεν καταλαβαίνω πώς έβλεπε ο κόσμος τότε αυτή την ταινία, το οποίο είναι ένα ερώτημα, γιατί δεν είναι ότι, ας πούμε, εξειδανικεύει την πρωταγωνίστρια. Έτσι. Είναι μια πρωταγωνίστρια η οποία έχει τα δικά της θέματα, ας πούμε, στη δείχνει αρκετά σνόμπ, σου τη δείχνει αρκετά κτητική, το οποίο από τη μία, ας πούμε, σήμερα θα μπορούσαμε να κάνουμε μια φεμινιστική κριτική για αυτό το πράγμα, αλλά απ' την άλλη σου δείχνει μια ρεαλιστική Εύα. Μια Εύα που θα μπορούσε να υπάρχει, που είναι αυτή που είναι, ας πούμε, που δεν απαιτεί από σένα να τη συμπαθήσεις απαραίτητα. Ενώ δεν είναι αυτός ο στόχος της. Γιατί εν τέλει συμπαθείς ή βασικά συμπονείς μια γυναίκα η οποία θέλει να φύγει από τη φυλακή της, που στην προκειμένη περίπτωση είναι ο γάμος, αλλά δεν ταυτίζεσαι απαραίτητα μαζί της, ας πούμε. Αλλά μπαίνεις στη θέση της, ας πούμε, κάπως. Ότι παρόλο που είναι και λίγο σνομπαρία, παρόλο που είναι και λίγο κτητική, παρόλο που είναι μια γυναίκα καταπιεσμένη, ας πούμε, η οποία προσπαθεί για κάτι, προσπαθεί να φύγει από αυτό. Οπότε, ναι, εμένα ένα πράγμα τέλος πάντων που εν τέλει μου έκανε εντύπωση είναι το ότι σαν να πήρε και να διατήρησε ένα ρεαλιστικό στοιχείο σε όλη την πορεία του σεναρίου. Η Εύα είναι αυτή που είναι, οι άλλοι είναι οι άντρες μαλάκες, εκτός από τον Ηλιόπουλο, ας πούμε. Ο Αλεξανδράκης την προδίδει στην ουσία, δηλαδή πείθεται από τα λόγια ενός άντρα και πόσο μάλλον του άντρα της, και ξεχνάει και τον έρωτά του και όλα, ας πούμε, και λέει όχι, σε συχάθηκα και σένα, γιατί πείθεται στην ουσία. Οπότε, ναι, δεν είναι μια ταινία με happy end, δεν είναι μια ταινία η οποία τελειώνει με την απελευθέρωση της ηρωίδας μας, ας πούμε. Δεν τελειώνει και με την τιμωρία της. Ναι. Δεν είναι η Στέλλα που με χαιρώνεται. Δεν ξέρω όμως, εγώ προβληματίζομαι λίγο με αυτό το συσχετισμό, γιατί πάλι μένει στη φυλακή της, δεν απελευθερώνεται. Ναι. Δεν τιμωρείται γιατί μένει στη φυλακή της. Δεν ανάγκη δηλαδή η άλλη να πεθάνει για να τιμωρηθεί. Πολύ σωστό. Τιμωρείται επειδή ακριβώς δεν καταφέρνει αυτό που ήθελε. Ισχύει. Αλλά η τιμωρία της είναι ότι γυρίζει στην πρώτερη κατάστασή της. Δηλαδή σε μια περίοδο στην οποία παίζει να σας συλλάβουνε. Μαλάκα, η άλλη πήγε, πηδήχτηκε 2 φορές με έναν τύπο που γνώρισε εκεί. Δηλαδή παίζει το same στο χωριό. Ο άντρας της, για τους προφανώς λάθος λόγους. Ο άντρας της τη θέλει με κάθε κόστος, βασικά. Ναι, αυτό είναι το θέμα, ρε παιδί μου. Ότι θέλει να είναι εκεί, ξέρω εγώ, στο γάμο, όπως κι αν είναι. Και αν το συχαίνεται και να μην το συχαίνεται, δεν. Έτσι, ακριβώς. Είναι αντικείμενο, ρε παιδί μου, αυτό. Απλά θέλω να πω πως δεν απελευθερώνεται, αλλά μένει εκεί. Δηλαδή δεν χειροτερεύει η θέση της, δεδομένου το ότι ήταν μια ελαφρόν ηθών για την εποχή. Αυτό βέβαια δεν θα το λέγαμε αν δεν υπήρχε Στέλλα. Εντάξει, αν δεν υπήρχε η πραγματικότητα της εποχής, μωρέ. Ναι, αλλά νομίζω ότι υπάρχει αυτό το σημείο σύγκρισης, γιατί ήταν, ας πούμε, μια ταινία πριν τη Στέλλα. Η Στέλλα έγινε μετά. Νομίζω το λέει και στο βιβλίο της Πέτης Κακλαμανίδου. Κάνει αυτό το συσχετισμό. Αλλά νομίζω ότι αυτός ο συσχετισμός γίνεται γιατί υπάρχει Στέλλα. Και γιατί αυτή η ταινία στην ουσία έμεινε στο συλλογικό ασυνείδητο των ανθρώπων. Ότι μια γυναίκα για να απελευθερωθεί πρέπει να πεθάνει. Αυτή δεν πεθαίνει, αλλά δεν καταφέρνει και αυτό που θέλει. Ισχύει. Και επιστρέφει στη φυλακή της. Ισχύει. Παρ' όλα αυτά, εδώ σήμερα μιλάμε πως προσπαθούμε να βγάλουμε την έννοια έγκλημα πάθους και να το πούμε γυναικοκτονία. Δηλαδή το ότι η άλλη απάτησε και δεν βρέθηκε σε κάποιο χαντάκι μαχαιρωμένη, δεν θα πω πως είναι προοδευτικό, αλλά σίγουρα δεν έχει την τιμωρία μάλλον που άρμοζε στις γυναίκες της εποχής και στη θέση της γυναίκας τότε. Και το άρμοζε δεν το λέω. Ναι, τώρα το ακούστηκε λίγο λάθος αυτό, πώς το είπα. Ναι, εγώ δεν είμαι σίγουρη γι' αυτό τέλος πάντων, ενώ δεν νομίζω ότι είναι μία ή άλλη.
είναι ότι και οι δύο τιμωρούνται, τέλος πάντων. Με διαφορετικούς τρόπους. Προφανώς η μία πεθαίνει, ξέρω. Η άλλη δεν κερδίζει αυτό που θέλει και παραμένει εγκλωβισμένη, ας πούμε, σε ένα γάμο που δεν την παλεύει μία. Δηλαδή η ταινία τελειώνει στο σημείο που επιστρέφει με τον άντρα της, όντας πάρα πολύ θλιμμένη, γιατί επιστρέφει στην πραγματικότητά της, ας πούμε, πάλι. Σε γενικές γραμμές σου άρεσε, Τόνια? Σε γενικές γραμμές μου άρεσε. Μου αρέσουν αυτές τις ταινίες πρώτα όταν διαβάζω για αυτές και ξέρω το πλαίσιο, το οποίο αυτό έχει το πιο πολύ ενδιαφέρον. Και κάπως να αναγνωρίζεις και πρωτοπορίες που φέρνουν οι ταινίες μαζί τους, ας πούμε, για την εποχή και όλα αυτά. Δηλαδή θεωρώ αρκετά πρωτοποριακή ταινία. Μου άρεσαν τα δύο τρίγωνα που δημιούργησε. Δηλαδή θεωρώ ότι δημιούργησε, το ένα τρίγωνο ήταν αυτό του Αντίνου, του Αλέκου και της Εύας, και το άλλο αυτό του Νάσου, της Άνης και του Αντίνου. Οπότε και έχουμε και το τρίτο τρίγωνο του Αντίνου, της Εύας και της Άνης. Ναι, οπότε έχουμε 3 τρίγωνα. Έχουμε 3 τρίγωνα. Πολλά τρίγωνα, ναι. Ναι, μου άρεσε για αρκετούς λόγους, τέλος πάντων, τις οποίους τους είπαμε, δεν έχει νόημα να τους ξαναπώ. Σίγουρα είναι μια σημαντική ιστορικά ταινία για να της δώσετε μια ευκαιρία. Υπάρχει ελεύθερα στο YouTube. Θα βάλουμε και το link στην περιγραφή. Θα βάλουμε και το link. Αυτά από μας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ελπίζουμε να έχετε μια όμορφη εβδομάδα. Γεια σας. Γεια χαρά. Και τι έγινε μετά? Μετά κλέβει μια τράπεζα. Και μετά? Και μετά παίρνει τα λεφτά και φεύγει. Και στο τέλος? Και στο τέλος...